Guys, Νικόλας εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα πάμε σε φίλους μου YouTubers. Θα δούμε τα κανάλια τους. Πάμε στον πρώτο, τον Παναγιώτη. Να έχει 145 subscribe. Το κανάλι του λέγεται Παναγιώτης Παπαδόπουλος. Ανεβάζει διάφορα παιχνίδια, ανεβάζει Minecraft και άλλα πολλά παιχνίδια. Πάμε σε ένα άλλο κανάλι που είναι... πού το? Πάμε στις Βερόνικα Γρηγοριάδου. Το πρώτο της βίντεο, Λουλούδια έτσι το ονόμασε. Το δεύτερο, Αδέσποτα Ζωάκια. Μπορείτε να μπείτε και να το δείτε. Πάμε σε ένα άλλο κανάλι, το είδατε, μπορείτε να πατήσετε εδώ Βερόνικα Γρηγοριάδου για να δείτε το κανάλι της άμα θέλετε. Πάμε σε αυτό εδώ. Έχει 43 subscribers. Ανεβάζει διάφορα παιχνίδια και διάφορα πράγματα ανεβάζει γενικά. Βλέπετε εδώ έχει ανεβάσει και Minecraft. Μπορείτε να μπείτε να το δείτε, να δείτε τα βίντεά της. Και θα κλείσω το βίντεο τώρα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά. Γεια.